Χθες έπαιζα μέχρι τις 5 το πρωί GTA, ρε, με πτώμα. Πόρα αγόρι, και εσύ από το πρωί μέχρι το βράδυ με αυτά εδώ σχολείσαι, δηλαδή έλεος. Ποια είναι αυτή? Μήπως ξέρετε που είναι το Β1? Φυτό. Είσαι καλά? Δεν αντέχω άλλο. Εδώ και ένα μήνα τα ίδια. Όλο σχόλιο και κοροϊδία. Μήπως θες εσύ? Έχεις social? Ναι, με λένε Φωτεινή Love School. Τι σχέση έχει αυτό? Εμείς δεν τα χρησιμοποιούμε. Μπορεί κάποιος να σου στήσει έτοιμο φιλίας. Αλλά κι εσύ άλλαξε λίγο το στυλ σου. Οι σταυροφορίες ήταν μια κίνηση που εκδηλώθηκε στην Δύση τον 11ο αιώνα. Προήλθε από πρωτοβουλία των Πάπων. Μήνυμα. Γεια, ποιος είναι αυτός? Τι φωτογραφίες να του στείλω τώρα? Αυτή είναι. Αυτή είναι. Σίγουρα. Αυτή είναι. Σίγουρα. Κάτσε μου εσύ. Δεν φαίνεται. Άνοιξε το κινητό σου! Για ποιο λόγο? Άνοιξε το σου, δεν θα το πιστέψεις! Άνοιξε το! Φωτεινή, περίμενε, πού πας? Φύγε, είσαι μία από αυτούς. Θέλεις και εσύ να με κοροϊδέψεις, φύγε! Πρέπει να τους καταγγείλεις. Και με τους καταγγείλω τι θα γίνει? Φύγε! Άμα δεν το κάνεις εσύ θα το κάνω εγώ. Σήμερα τα ίδια κάναμε. 10:56. Γεια σας.
Θέλω να κάνω μια καταγγελία. Ονομάζομαι Φωτεινή και